Έλα. Α, δούμε τι μαλακίες θα κάνεις σήμερα. Πάμε, δώσε. Πώς κάνεις ζουμ, ρε? Γερμανικές μαλακίες. Χείρε μαλάκα. Πώς κάνεις ζουμ? Νούμερο 4. Έχασα το νούμερο 4. Έχεις τραβώσει. Έχεις τραβώσει. Νούμερο 5. Κάνεις ζουμ, ρε, από εδώ. Έχει σπάσει. Αφού το λες εσύ. Νούμερο... Ήμουνα σε 5. Ναι, ρε. Νούμερο 5. Εσύ δεν το πάει. Τι να έβαλε μόνο. Νούμερο 6. Η μαλακία πάει σύνολο. Η μαλακία έρχεται σύνολο. Έλα το πετάξεις τώρα από πάνω. Νούμερο 7. Σκάσε. Έλα το πετάξεις από πάνω. Νούμερο 8. Είσαι οματοσύρμονη. Να σου δείξω εγώ το νούμερο 8. Νούμερο 8. Ο Σοφρόνης έτοιμο να το πίσω με το ποδήλατο. Έλα εδώ. Έλα, Μην βάζεις το χέρι σου. Νούμερο 9. Το ποδήλατο η ρόδα δεν ίσια. Κοίτα εδώ. Νούμερο 10. Νούμερο 10. Το καλύτερο. Το καλύτερο. Σήκω να δεις. Όχι, σήκω να δεις. Άνοιξε τα πόδια σου κυρίων. Σαββίδη. Ελάτε. Κρατήστε. Γυρνέστε. Κάνε έτσι. Το 360. Νούμερο 11. Οδήγημα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Τα φρένα ανάποδα. Τα φρένα ανάποδα. Ρίξτε από εδώ πάνω. Νούμερο 12. Ο κύριος Σαββίδης από τώρα σκάσει. Σου λέει να σκάσει. 11. Το θυμώνει. Από το 12 πάει στον 11. Νούμερο 13 που γελώνω το Χριστάκι. Έλα ρε. Πέταξε το από εδώ πάνω τώρα. Νούμερο 14. Φρένα. Πολύ καλά φρένα. Νούμερο 15. Κάπου εκεί. 15. Το ποδήλατο μαθαίνει να οδηγάει. Πάμε εκεί. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Το ποδήλατο μαθαίνει να κάνει άλματα. Όχι, αυτό είναι η επόμενη έκθεση. Νούμερο 17. Τιμόνι δεν είναι. Σηκώνεις το ποδήλατο. Θεέ, δώσε φώτιση, Θεέ. Άνε, το επόμενο. Βαφτίζεται του Δούλιου Θεού. Εκεί πέρα παίζουμε Φαγκάρντεν, μην χαλάς το χορτάρι. Νούμερο που ήμουν 10. FIFA Garden. 13. Τι είναι αυτό. Θα δεις. FIFA στο τέτοιο, στο γκίβο. Τον κύβο. Πώς τρέφω στο τιμόνι. Γάλασε το τιμόνι. Νούμερο 19 ή 18. Γάμισε το, πες εκεί. 18 είναι. Ευχαριστώ κυρία από εκεί. Κυρία από εκεί. Νούμερο Θα 20. βρισκόμαστε με τα λάστιχα. Νούμερο 20. Πρέπει να κάνω μπάνιο. Νούμερο 20 κλέβουμε βαλβίδες. Νούμερο 21 κυνηγάμε το Σοφρόνη. Και Παναγιώτης παίζει βαλβίδες. Μάθε το να κάνει άλματα το ποδήλατο. Μάθε τον το Σοφρόνη να κάνει άλματα. Νούμερο 20. Άντε το κλείνω. Ναι, άντε. Άντε. Για την άλλη έκθεση.